Hello. Είμαστε στο σπιτάκι club και είναι πολύ ωραίο εδώ πέρα το σπιτάκι. Κάτι με τσίπησε στο πόδι. Oh, yeah. Λοιπόν, κοιτάω λοιπόν, έχει πολύ το κόσμο. Κοιτάξτε, να σας πάω το λίγο. Oh, good. Τρεις κούκκι κάθονταν. Το κούκκος κάθεται. Three birds was sitting. Where? Sitting. In the σπιτάκι club. In the σπιτάκι club. Δεν υπάρχει κόσμο. Δεν υπάρχει το κόσμο, το καταλάβατε. Έχει το λίγο το στο μπαρ και μας φέρανε το ποτό και το tropical ποτό. Αυτό είναι το whisky. Red Bull. Whisky. Red Bull. It is Red Bull. Oh. Το λοιπόν και το βρήκαμε το κοστάκι, το παιδάκι με το ροζ, το μπλουζάκι. Τι καλό παιδί. Καλό παιδί. Τι καλό παιδί. Πολύ καλό παιδί. Μες στην καρδιά μου τον έχω. Oh yeah. Και αυτή το ίδιο, because it's πώς το λέτε εδώ στο Ελλάδα. Πώς το λέμε στο Ελλάδα. Καλό καρδιό. Καλό καρδιό. Μας έχω πάει λίγο η μαλακία. You know μαλακία? You know μαλακία. This is μαλακία. This is μαλακία. Yes, and το καλά καρδιά. Look at this. Where the fuck is my mother with the car? Yeah. Έχουμε το πουδιάσει. Το πουδιάσαμε, το πουδιάσαμε. Με τσίπησε κάτι. I don't know. Something bit her. Yeah, look at this. Κοίτα. Κοίτα. Oh. Over and out. Δεν είμαστε καλά. Oh yeah. Μη μας παρεξηγήσεις. Δεν θέμε εμείς. Ξεμείναμε εδώ. Και αναγκαστικά. Oh God. What was that? Oh God. What was that?